πολεμάμε μεταξύ μας. Αντίθετα, πρέπει να ευγνωμονούμε τους θεούς, αν μπορέσουμε, με μία σκέψη και ενωμένοι σαν ένας άνθρωπος, να αποκρούουμε τις επιθέσεις των βαρβάρων, σώζοντας τους εαυτούς μας και τις πόλεις μας. Αν αυτό είναι αδύνατο, τουλάχιστον τώρα οφείλουμε να συμφωνήσουμε και να φυλαχτούμε. Γιατί οι στρατοί που συγκρούονται στη Δύση είναι μεγάλοι και ο πόλεμος που έχει ξεκινήσει εκεί είναι σφοδρός. Είναι φανερό σε κάθε λογικό άνθρωπο πως, είτε νικήσουν οι Καρχιδόνιοι τους Ρωμαίους, είτε οι Ρωμαίοι τους Καρχιδόνιους, οι νικητές δεν θα μείνουν μόνο στην Ιταλία και στη Σικελία. Θα έρθουν και στην Ελλάδα και θα θελήσουν να επεκτείνουν τη δύναμη και την εξουσία τους. Γι' αυτό, πρέπει όλοι να είμαστε σε επιφυλακή. Και κυρίως εσύ, Φίλιππε, σταμάτα να εξαντλείς τις δυνάμεις των Ελλήνων πολεμώντας εναντίον τους. Μην τους κάνεις εύκολη λία για τους ξένους. Αντίθετα, προστάτευσε τους όλους εξίσου, σαν να ανήκαν όλοι στην ίδια πατρίδα. Μόνο έτσι θα κερδίσεις την εύνοια και την υποστήριξή τους, όποτε παρουσιαστεί εξωτερική απειλή. Και τότε, όποιος θελήσει να σου επιτεθεί, θα διστάσει αν ξέρει πως όλοι οι Έλληνες είναι στο πλευρό σου. Ο βασιλιάς της Μακεδονίας πρέπει τώρα να στραφεί στη Δύση. Εκεί, στην κατάλληλη στιγμή, μπορεί να επεκτείνει και τη δική του κυριαρχία. Οι διαφορές με τους άλλους Έλληνες μπορούν να περιμένουν, μέχρι να περάσει ο κίνδυνος. Γιατί, αν τα μαύρα σύννεφα της Δύσης φτάσουν στην Ελλάδα, φοβάμαι πως, χωρίς να το θέλουμε, θα πάψουμε να μαλώνουμε μεταξύ μας. Και τότε, θα παρακαλάμε τους θεούς να μας επιστρέψουν την ελευθερία να λύνουμε μόνοι μας τις διαφορές μας. Μα θα είναι πια πολύ αργά. Δεν πρέπει να περιμένουμε να καλύψουν την Ελλάδα τα σύννεφα που ήδη πυκνώνουν στη Δύση. Άντρες Λακεδαιμόνιοι, από τα χρόνια των πατέρων μας, οι Μακεδόνες στέκονταν σαν ασπίδα για όλους τους Έλληνες. Τώρα όμως, νέος κίνδυνος ανατέλει από δυσμάς. Ένας λαός ξένος, οι Ρωμαίοι, προβάλλει με στρατεύματα αμέτρητα και με θέληση να κυριεύσει όχι μόνο πόλεις, αλλά ψυχές και ήθη. Δεν είναι ομόφιλοι, δεν μοιράζονται τη γλώσσα μας, τους θεούς μας, ούτε τους νόμους μας. Αν επικρατήσουν, η Ελλάδα θα πάψει να κυβερνά τον εαυτό της. Μακεδόνες, Αχαιοί, Σπαρτιάτες, είμαστε όλοι τέκνα του ίδιου αίματος. Το δόρυ του ενός είναι η ασπίδα του άλλου. Όταν οι Έλληνες πολεμούν Έλληνες, οι βάρβαροι χαίρονται. Όταν οι Έλληνες ενώνονται, οι βάρβαροι τρέμουν. Ελάτε λοιπόν να υψώσουμε κοινό τείχος απέναντι στον ξένο. Ας αφήσουμε κατά μέρος τις παλιές έχθρες. Δεν είναι ώρα να θυμόμαστε ποιος έβλαψε ποιον, αλλά ποιος θα σταθεί πλάι μας στον αγώνα που έρχεται. Σας καλώ, άντρες της Σπάρτης, να σταθείτε με τους Μακεδόνες, για να μείνει η Ελλάδα των Ελλήνων. Μόνο ενωμένοι θα κρατήσουμε την ελευθερία μας. Ορισμένοι θα χαθούμε ένας-ένας.